Το ιστορικό Dumfries House στη Σκωτία, το οποίο αναπλάστηκε και άνοιξε τις πύλες του στους πολίτες το 2007, επισκέφθηκε χθες ο πρωθυπουργός, προσκεκλημένος του πρίγκιπα Καρόλου. Ο πρωθυπουργός δώρισε ένα βιβλίο στο διάδοχο του Αγγλικού θρόνου, ενώ συζήτησαν εκτενώς για το πώς το Dumfries House έγινε πόλος έλξης για τους πολίτες, αλλά και τους μαθητές, με μαθήματα κυπουρικής, επαγγελματικής κατάρτισης, αλλά και αγροτικής επιχειρηματικότητας. Cities are uniquely placed at the end of the day to deliver green and sustainable solutions at the community level, be this energy efficient buildings, green public transportation, or indeed waste management and utilization. And Athens' leadership as a C40 city has really encouragingly inspired more cities to explore the Terra Carta as a helpful roadmap for their partnership with the private sector and with investors. It was really a worthwhile trip to better understand exactly what it is you've done here at Dumfries House. As you know, we have committed significant resources towards the restoration of Tatoy, but Tatoy should not just be a weekend destination for Athenians looking to escape the city. It can become a true center of cultural education, vocational training, agribusiness. Η επίσκεψη Μητσοτάκη στη Σκωτία προκάλεσε αντιδράσεις από την αντιπολίτευση, στις οποίες απάντησε η κυβέρνηση. Είναι πραγματικά μια προσέγγιση που δείχνει πόσο παλιά είναι τα εργαλεία τα οποία χρησιμοποιεί ο ΣΥΡΙΖΑ για να προσελκύσει ένα ακροατήριο το οποίο θεωρεί παραδοσιακά δικό του. Ο κ. Μητσοτάκης πήγε στο κτήμα Dumfries κυρίως για να ακούσει τις άριστες πρακτικές που εφαρμόζονται εκεί. Η οικογένεια Μητσοτάκη, εννοώ ο επίτιμος πρόεδρος, έχουν κάνει παιχνίδι με το Τατόι και το γλίξπου στο παρελθόν. Θέλει να ανακόψει επιρροή δικιά της προς την ακροδεξιά και κάνει πολλές κινήσεις. Μία από τις οποίες είναι τα γλυκά μάτια στον τέος. Η κυβέρνηση έχει προϋπολογίσει 75 εκατομμύρια ευρώ από το ΕΣΠΑ και το Ταμείο Ανάκαμψης για την ανάπλαση των πρώην βασιλικών ανακτόρων, με στόχο την ολοκλήρωσή της στο τέλος του 2025.